Allora poi mi va il sigaro? Però te che foto? Poi scena il video è stato cazzo. Wow, cambia. Cosa serve a darlo? Chi è io là? Smalterino! È come gliela devo fare? Bene! Ma scrivi Jonas? Από εδώ. Το θέλω. Ξέρω τι θα κάνεις, πώς θα το κάνεις. Το θέλω. Το θέλω. Πού πάει την τρέλα μου. Ρε. Δεν μιλάμε. Α, κονσερβοκούτια. Τα σέρνουμε. Θα γίνει σίγουρα ζόμπι. Wow. Όχι άλλο! Δεν εμεινάτε! Έχει κολλήσει ο σερβερ.
Όχι ρε μαλάκι, θέλω να περάσω. Έλα, πάμε να το καθαρίσουμε. Νίκο, μπες μπροστά. Άνοιξε δρόμο! Σπάει! Σμάς! Τι είναι ο μαλάκας είναι αυτός! Πώς την έχεις δει! Νίντζα την έχεις δει ρε μαλάκα! Ψάξτε εδώ μέσα, ψάξτε εδώ μέσα! Άντε και δεν σηκωθούνε μαλάκες! Τελειώνεται! Τελειώνεται! Βγείτε γρήγορα μαλάκες, γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα! Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα! Θα κόψε. Προσέχετε εδώ. Μπορούμε από εδώ να ανέβουμε όμως. Πάμε από εδώ να πούμε, να ανεβούμε από εδώ. Έχει παλέτα. Πάμε, πάμε, ελάτε, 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 ελάτε. Από εδώ, από εδώ. Χαίστηκα πάνω. Δεν ξέρω, ήταν φωτοφίνης, ήταν φωτοφίνης. Χαίστηκα πάνω. Κοίτα, εγώ μπορείς να πέθανα, οπότε... Δεν πειράζει, εντάξει. Όχι, πέθανα. Αλήθεια! Να! Γιωτά! Τι γιωτάς που είσαι! Εσύ σαν το ζόμπι είσαι. Ζόμπι με Κάτσε, κάτσε.
Ο Ασίλας δεν θα κουπάει. Αρούγεν! Εσύ δεν μπορείς να με πιάσεις. Έλα, τελειώσατε μέσα. Δεν είναι τίποτα, παιδιά, μην κλείπει το δρόμο. Τι από πάνω, έλα. Να μπορώ να περάσω. Περίμενε, Μαρίτσα, μην... Αυτός πρέπει να το κάνει. Θα κάνετε έτσι τώρα πρέπει να περάσω. Προσοχή το σαμποτέρ, θα ξυπνήσει λίγο. Του μια ώρα ξυπνηθεί πάλι. Αρούγεν! Πάμε, έλα. Πάλι. Έτσι ακριβώς κάνει ο γιος μου, πάλι. Πάνω.
φοράς. Για GoPro λέει. Εντάξει. Παιδιά, θα γίνει διάσημο στο YouTube. Το τιμόνι κράτα. Του retards. Τα αρχίδια μου. Έφυγαν ένας εδώ και βγάλουν το πιστόλι να τρίξουμε. Την GoPro μπροστά. Μπα, όχι. Για πόδα ρε. Έχεις γίνει μαλάκα, ήταν πούτσι πίσω. Μόλι. Ναι. Αν κάτσε ένας έχει για στόχος. Άργο μόνο με αέριο. Ξεκινάνε και τρίχνουμε όλοι. Κόλος μου. Παιδιά, εγώ δεν παίζω. Λοιπόν, περίμενε, κάτσε. Κάτι να στρίβουμε μαλάκα. Με το χέρι δεν γίνεται. Κουπί, ένα κουπί πάρε, να, το πλαστικό. Λοιπόν. Ποιος θα κάτσει κάτω. GoPro δεν έχεις. Μαλάκα φαντάζεσαι εδώ είναι ένα γραμμάτο ζώα να κατεβαίνει έτσι. Ένα του άλλου δρόμου δεν έχει. Άλλο δρόμο δεν έχει. Μια συνέντευξη. Το κάνει κάτι BBB βρε μαλάκα. Τελειώνει η μπαταρία. Τελειώνει η μπαταρία. Κοίταξε τώρα που μας αποχωρείται από το παιχνίδι. Εσύ κάνε το κουπί ρε. Εγώ στριβώ, περίμενε. Έλα, το στέλιο ρίξουμε. Πάμε. Α, το μουνί με βάραγε. Clouds roll by.